Το αγόρι, το ψηλό, το ωραίο τραγουδιστή μου. Μπουλουμπασί, μπουλουμπασί. Μπορεί να πει για λίγο τον καλεσμένο μου, τον περιμένω δίπλα μου. Λες και δεν τα λέτε τα βράδια. Εμείς που δεν βγαίνουμε, θα πούμε τη μέρα μαζί του. Λοιπόν, για κάτσε εδώ, σε παρακαλώ, Κωνσταντίνε μου. Για καθίστε. Καταρχήν είναι ώρα για διαφημίσει. Ωραία, μαζευτήκαμε και επιστρέφουμε. Δώστε μας λίγο έτσι, μάλλον κάνα τετράλεπτο χρόνο. Διαφημισούλες. Και φτάνουμε. Λοιπόν. Εδώ. Για να μην ξεχνιόμαστε. Για να μην ξεχνιόμαστε. Έτσι. Λοιπόν, Γρηγόρη μου. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Επειδή σήμερα, ενώ θα έπρεπε να κάνουμε μια αναφορά, δεν κάναμε καμία και αφορά φυσικά τον Θοδωρή, το κομμάτι Βενετίας, γιατί ήταν πρώτη μέρα. Τώρα μην εξαπλωθούμε πολύ τώρα σε αυτά, γιατί θα ξεφύγουμε από τους χρόνους μας. Θα τα πούμε όμως. Μέχρι εκεί που μπορούμε, μια αναφορά θα την κάνουμε. Αλλά επειδή ξέρω ότι του φέρνεις κινηματογραφικό θέμα, βγάλ το γρήγορα. Θέλω να σε ρωτήσω, Θοδωρή, στη Βενετία πήγες μέρες, δούλεψες πολύ. Ντοκιμαντέρ είδες? Είδα κανένα δυο. Είδες αυτό που. Γιατί εγώ αναγκάστηκα να πάω να το δω. Δεν ήξερα καν. Ναι. Αν εσύ πήγες να το δεις. Να πας πού? Στο Δανάο. Προβλήθηκε εδώ πριν από λίγες ημέρες. Α, μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, Ελένη, ο Ρόκο Επιβίτορας είναι το ντοκιμαντέρ. Α, συγκινητικό φαίνεται. Α, ο Ρόκο Συμφρέντι. Ναι, βέβαια. Συμφρέντι Ρόκο. Λοιπόν, δείτε τι εντυπωσιακή εμφάνιση έκανε με τη σύζυγό του στη Βενετία για το ντοκιμαντέρ αυτό. Καταφωτογραφήθηκε. Θέλεις να μας θυμίσεις ποιο είναι το θέμα του ντοκιμαντέρ? Η ζωή του, η κατατρεγμένη. Άρα είναι δράμα ο Ρόκο Επιβίτορας, να πάνε με μαντιλάκια. Βεβαίως και είναι δράμα. Ένα παιδί που μπήκε σε αυτή τη δουλειά και σε κατέφθηκε, Θοδωρή. Ο Στέλιο Ρόκο Επιβίτορας. Ο Στέλιο Ρόκο. Εσύ βλέπεις ντοκιμαντέρ, το ξέρω. Πλευρά, γόνατα. Η μέση του διαλύθηκε. Ένα παιδί που ξεκινάει. Γύρισε τη ζωή του, μωρέ Γρηγόρη, δεν κατάλαβα. Ντοκιμαντέρ στο φεστιβάλ της Βενετίας. Και βεβαίως η ζωή του γύρισε. Η ζωή του είναι πια. Η ζωή του. Γιατί σε κατέφθηκε, τι του κάνανε? Το παιδί αυτό ξεκίνησε, η μητέρα του ήθελε να τον κάνει παπά. Αχα, ναι. Πήγε μετά, δούλεψε μια τράπεζα. Του αρχίσαν βγαίναν από μέσα τρελές ορμές. Στην τράπεζα. Και με μια φίλη της μητέρας του πήγε να το συλληπιθεί. Το ντοκιμαντέρ τα λεφτά. Το εισιτήριο από το Δανάο, Ρόκο Επιβίτορας. Πλήρωσες, βρε. 0-10 λεπτά κάνει, μην φανταστείς. Α, ήταν μια προβολή. Ήταν και καλεσμένος, επίτιμος. Ήταν μια προβολή για εμάς. Και περιγράφει μια ζωή πολύ δύσκολη. Γιατί το περιγράφει? Γιατί ο άνθρωπος είναι το νούμερο ένα. Εσύ τον ξέρεις το Ρόκο, το Συμφρέντι. Πώς ξέρω το Ρόκο. Αλήθεια, τι ιδιαίτερο έχει? Πολύ δυνατός. Είναι ιδιαίτερος άνθρωπος. Να σου πω την αλήθεια, είναι παθιάρης. Πολύ. Ο Ρόκος ο Συμφρέντι. Ναι. Ψεύτικα, το υποδίεται ή έτσι? Υποδίεται. Είναι. Υποδίεται ο Ρόκος ο Συμφρέντι, υποδίεται. Είπες βαριά κουβέντα τώρα και δεν το ξέρεις. Λοιπόν, ο Ρόκο είναι πλάνα από τον ντοκιμαντέρ που ο Θοδωρής πήγε, δεν το είδες? Θα σε εκπλήξω. Το δες? Κούφανε με τώρα και εμένα. Τέλα, ναι, με Ρόκο Συμφρέντι. Θα φύγουνε τα άλλα από το χέρι. Και δεν μιλάς. Και είδες τον Ρόκο εσύ? Μα δεν μίλησα ακόμα. Μα είπα θα σε εκπλήξω, μόνο έτσι θα με εκπλήξω. Θα εκπλήξω διότι το ντοκιμαντέρ δεν το είδα, αλλά μία φίλη Γερμανίδα, το η Ματίλντε, που επίσης δεν το είδε, είχε κλείσει μία συνέντευξη μαζί του. Ναι. Και έτυχε να είμαι στο ίδιο ξενοδοχείο την ώρα που έπαιρνε τη συνέντευξη από το Ρόκο το Συμφρέντι. Το Συμφρέντι. Να, το με τη σύζυγό του 25 χρόνια μαζί. Και ήμουν μπροστά σε κάτι. Και εμένα αυτή η φάτσα κάτι μου θυμίζει. Μην καρφωνόμαστε όλοι, παιδιά, μα είδα. Συγγνώμη, δεν το ήξερε. Πάμε. Συγχαρητήρια να σου πούμε. Είναι αυτό που λέμε, κάπου τον έχει πάρει το μάτι σου. Κάπου. Τώρα δεν ξέρω. Και έμεινα σε κανένα δύο ερωτήσει που του έκανε. Ανάμεσα σε αυτέ είναι ότι καλά, με τη γυναίκα σου πώ είσαι? Μου λέει να πάω να κοιταχτώ γιατί δεν γίνεται, λέει αυτή η ιστορία. Πηγαίνω με πάρα πολύ περισσότερε γυναίκε από ό,τι αντέχω. Η γυναίκα του. Αυτά. Η γυναίκα του δεν έχει άλλο θέμα. Η γυναίκα του έχει άλλα θέματα, αλλά αυτός έχει πολύ περισσότερα, όπως καταλαβαίνεις. Το ντοκιμαντέρ έκλεισε, Θοδωρή, με μια έκκληση της γυναίκας σου, γιατί εγκατέλειψε την καριέρα του άνθρωπος. Πονεμένος είναι. Ωραία, ποιο ηθοποιό μου θυμίζει που έκανε και τον Batman μια μέρα? Το Μάικλ Κίτον. Αυτό μου φέρνει λίγο. Έγινε. Λίγο. Και αυτός Batman είναι κατά κάποιο τρόπο. Batman είναι. Και αυτός κάτι τέτοια. Και αυτός νυχτερίδα. Ναι, ο άνθρωπος πτηνό. Υπτάμενα κάνει. Η δε γυναίκα του, ναι, όταν κλείνει το ντοκιμαντέρ κάποια στιγμή, Ελένη περιγράφει απίστευτα πράγματα. Τι, δεν δείχνει αυτά που τον θαυμάσαμε όλες τις ταινίες, δεν δείχνει. Είναι ντοκιμαντέρ, ντοκιμαντέρ. Δείχνει μερικά πράγματα και κλείνει η γυναίκα του και λέει: τώρα που σταματάει και θα τον έχω όλη μέρα σπίτι, τι θα κάνω με αυτόν τον άνθρωπο που έχει τέτοιες ορμές? Γιατί σταματάει. Τα κόλλησε. Εδώ τα μιλάμε τελείωσε. Τα πλευρά του, η μέση του, τα γόνατά του. Έχει ακατευτεί. Πάει στα γυμναστήρια, περιγράφει τη δυσκολία του επαγγέλματος. Βόλεψε και πολύ σόι μέσα. Ο περατέρ του είναι ξάδερφός του. Δόξα τω Θεώ. Μπορεί να μην θέλει να κάνει ένα διάβολο και να ντρέπεται. Έλα, ντε, πολύ ντρέπεται. Τι να σου πω, δεν τον έχεις δει?
Θοδωρή, άκου τι. Σίγουρα κάπου τον έχει πάρει το μάτι μου τώρα, γιατί μου φάνηκε γνωστή φυσιογνωμία. Αλλά μπορεί να τον μπερδεύω και με τον ηθοποιό. Δεν ξέρω. Μα στον Batman θα νομίζει. Πολύ. Είσαι η μόνη που θα τον δει το πρόσωπο και θα πει σε γνωστή φυσιογνωμία. Ρόκο, κάτι μου θυμίζει. Ρε, μακάρι, κάπου σε γνωστή. Πώ έχω. Και περιγράφει μια σκηνή το ντοκιμαντέρ, Ελένη, με τον οπερατέρ, τον ξαδερφό του. Τι κάναν κάτι μαζί. Όχι, ο οπερατέρ ήταν εκεί. Δεν ήταν τον οπερατέρ. Και μπαίνει ο Ρόκο και είναι δύο-τρει κοπέλε που πρέπει να γίνει η σκηνή. Γυμνό μπήκε. Ναι, γυμνός μπήκε ο Ρόκο, δεν κολλώνει. Τι κολλώνει ο Ρόκο. Μπαίνει ο... Αυτό είναι το σύνθημα του ντοκιμαντέρ, δεν κολλώνει ο Ρόκο. Μπαίνει ο Ρόκο μέσα, γυμνός μοναχής, γυρίζεται όλη η σκηνή και ξαφνικά στο τέλος του λέει ο ξάδερφος, ρε Σιρόκο, δεν σε είχα το πλάνο που έμπαινες. Κανα δύο ώρα η σκηνή, μεγάλη σκηνή, ε. Με τρεις κοπέλες βέβαια, από 20 λεπτά η καθεμία. Λοιπόν, και γυρνάει ο Ρόκος ατάραχος και του λέει, δεν πειράζει, την ξαναπάμε τώρα. Καταλαβαίνει γιατί ταλέντο μιλάμε. Επαγγελματίας. Είπε πως το αντέχει και το κάνει. Του βγαίνει από μέσα. Αναδείχνει. Είναι ο ασταμάτητος. Θοδωρή, ακόμα και τώρα που. Αυτό έχει... Θοδωρή τώρα δεν είναι περίεργο ότι παίχτηκε στη Βενετία. Όχι καθόλου. Όχι, Στα μεγάλα φεστιβάλ, τα τρία μεγάλα, Κάνες, Βενετία, Βερολίνο, παίζονται και προκλητικά ντοκιμαντέρ. Εννοώ με θέματα. Αυτό έπαιξε γιατί είναι ντοκιμαντέρ. Ντοκιμαντέρ, Ρόκο επιβίτωρα. Ναι, διότι είναι μια. Με τον τίτλο επιβίτωρα δεν σου κάνει και πολύ ενδιαφέρον. Είναι ντοκιμαντέρ η ζωή του. Η ζωή του, η δουλειά του, ο βίος και η πολιτεία του. Ναι, δηλαδή είναι πάνω του, ναι. Αυτός είναι ο στάρ, αυτός είναι το ντοκιμαντέρ ουσιαστικά. Είδωλο είναι. Πώς ρε παιδί μου είδαμε τον Ρώσο το χορευτή που είναι ένα ντοκιμαντέρ πάνω στη ζωή ενός χορευτή, εδώ είναι πάνω στη ζωή ενός πορνοστάρ. Φυσικά, έχουν παιχτεί πολλά. Και βέβαια δεν δείχνει τίποτα έτσι για να μην παρεξηγηθούμε. Το οποίο θα μπορούσε να μην συμβαίνει. Θα μπορούσε να τα δείχνει όλα γιατί στα φεστιβάλ δεν υπάρχει λογοκρισία. Δεν παίρνουν παιδιά να δουν ταινίες. Άμα τα δείχνει Θοδωρή, δεν πήγε να το δω. Ενημερώθηκα και πήγα. Μου έχει το εισιτήριο και μου το ανεμίζει συνέχεια. Είναι το πρώτο εισιτήριο τη χρονιά σου, έτσι. Ξεκίνησα με Ρόκο επιβίωρα. Όχι, δεν κάνει το τελευταίο. Έχω την πίνα από χρόνια. Μπράβο. Έχω και αυτό το πίνα. Θοδωρή. Πόσο μας ξέρει. Μην το λέτε ρε παιδιά. Πάντως. Πάντως. Έχει αξία να το δεις. Ποιο. Γιατί κάθε επάγγελμα γίνεται της σχολείας. Το Ρόκο τον επιβίτη. Είμαι μεγάλη τώρα για νέα ξεκινήματα. Τελείωσε. Αυτό είναι το επάγγελμά μου. Δεν μπορώ να τα αλλάξω. Δεν είπα εγώ να αλλάξω, αλίμονο. Αλλά απά να δεις, πολλοί, ιδίως εμείς οι άντρες, λέμε και το ωραίο επάγγελμα κάνει ο Ρόκο. Ο Ρόκος ακατεύθηκε, λέει. Μην το συζητήσει, έχει τιτάνιο στο ισχύο, καλέ ο άνθρωπος. Διαλύθηκε, πραγματικά. Έχει αξία να το δει. Σήμερα μετά την πρεμιέρα, ντουγρού στο Ρόκο τον επιβίτορα, έτσι για να στανιάρει. Και δεν είναι κακό να το δει και κάποιο αγόρι με την κοπέλα του. Εννοείται, γιατί. Κωνσταντινέ. Βιογραφία είναι. Αύριο μπορεί να γίνει ντοκιμαντέρ για εσένα. Θα πάω να το δω και αυτό. Βεβαίως. Δεν θα φοβηθώ. Αυτό πότε βγαίνει αυτό, πότε. Δεν ξέρω αν θα βγει στην Ελλάδα. Θα είναι μόνο για πολύ βαριά. Απλά παίχτηκε στις νύχτες πρεμιέρας. Ναι, νύχτες πρεμιέρας με το Ρόκο τον επιβίτορα. Αυτό ήθελα να πω γιατί. Εσύ πήγες εδώ και το είδες. Ελπίζω μόνος. Ρε εσύ, Γρηγόρη. Μόνος μου. Ας μην λέμε είναι και γυναίκα κάπου εδώ. Με φίλους πήγε. Πήγε στις νύχτες πρεμιέρας. Πάνε οι άντρες στην ηλικία σου. Κυριακή μετά την μπάλα πήγαν. Πάνε άνετα.